Ο Δημήτρης, Hello. μέγας παπλοκυνηγός. Το μέρος μας. Περίμενε. Πάμε. Πόσα πέσανε? Δυο. Το τελευταίο αυτό εγώ το ρίξα τώρα καλά. Κάτσε λίγο. Έλα. Τραυματισμένο. Κάτσουμε. Ήρθε Μίτσο. Τι είναι πάλι. Έπεσε εκεί. Έπεσε στην όχθη, να θυμάσαι. Ναι. Πώς έριξαμε, 6. 4, ξέρω κι εγώ. 4. Δεν έχω ιδέα. Έχουν πέσει και στεριά, ένα. Δεν έχω ιδέα. Εγώ βαρώ. Όχι. Δεν μακριά, ρε. Το ξέρω. Έτσι τη φωκιά. Το πήρε το μάθημά του πάντως. Ένα έπεσε από μένα. Πολύ μπαρουτήλα, φίλε. Μπαρουτήλα. Βγάζουμε. Ναι, πιάσ' το ένα το δικό στα πόδια ξέρα. Τι πήρε λίγο, Μίτσο. Τι πήρε. Τα έρχονται. Περίμενε. Πάμε. Και τα δύο. Μέσα ρε, πουστιέλα μέσα. Γαμώ το νερό του. 27. Το δεύτερο που είναι. Δεν ξέρω που έπεσε. Βασικά σε μύτη τώρα. Να το. Δεν είναι. Μακριά. Περίμενε. Πάμε. Έπεσε και αυτό. Το δες. Και το άλλο έπεσε, αλλά πού? Μέσα ή στεριά. Στεριά, αλλά... Την άκουσε ο πούστης. Δεν τον είδα καθόλου, ήρθα από αριστερά. Την άκουσε όμως, είδες τα φτερά του. Πάμε. Κυρία. Πάμε. Ωραία, 2 συστεριά από εκεί, έτσι. Ναι. Πόσα 3 είμαστε? πέσανε. 3. 33. Μπράβο. Ωραίος. Ζωντανό είναι Δημήτρη, δεν είναι ακόμα. Τώρα δεν είναι. Μπράβο. 6. Φυλάει. Ρίχτου. 57. Τραυματισμένο Δημήτρη. Την άκουσε όμως. Την άκουσε καλά, τι έπεσε. Ναι, ψηλά. Δεν πάει να πέσει. 58. Ναι. Και με μέτρηση υπολογισμούς. Εκεί αυτό που έβαλε στο πρώτο ήταν. Ποιο? Το 25. Το θεωρώ μέτριο. Ναι, δεν πειράζει, έτσι θα έχουμε μια... Πάμε 38, εντάξει. Πάμε. Έπεσε και αυτό. Πόσα μετράμε? Εδώ πέσανε 2, σίγουρα. Και Θα αυτό... κάνα μπάλα, λέω, θα τα πάρουμε όλα ρε. Ναι, τα πέτα πρέπει μαζί όμως. Για πες τώρα πόσα είναι. 42.
Σασελάκια. Θα πέσει, θα πέσει. Είναι πολύ μακριά η φωκιά. Τα 50 μέτρα τη φωκιά αυτή. Μας βλέπουν, Ναι, ναι. Πού το? Έλα Γιώργο. 43. Ρε πούσε τα μιλάς, έρχονται τα παπιά. πούσε. Λέγε. Θα ακούς το τρίτο. Δεν είχα άλλο φίλε. Πισίγκι, τι μαλάκα. Μα μας έχει πάρει το μυαλό. Εγώ. Άρα πως τι. Μαλάκα. Κλάσαμε τα αρχίδια. Μαλάκα είναι κατέμιση ο Γιώργος, μην ξαμιλάω. Έρχονται. Περίμενε, το καφέ παράγω, πάρα. 4. 3. 2. Είναι ζωντανό. Ναι. Αυτό γάμισε. 43. 46. Ας το σκάει Και και άλλο 47. σωστά. Κορμοράνος. Χίνα. Χίνα. Μαλάκα δεν ήταν χίνα. Όχι ρε μαλάκα. Αυτό το κακό μου το 49. 2 πέσανε. Έπεσε. 3 Μίτσο. 3 πήραμε εδώ. 50. Γαμώ το κλαδί. Εκεί, κόφτο και εκεί είναι. Εκεί είναι. Ξιβάρτα πλωριά. Τι είναι αυτά. Κοράκια. Μπράβο. Πολύ ωραία το θεκιά. Πολύ ωραία. Φίλε, δεν τα προλαβαίνεις. Το γάμισε. Πόσο, 50. 4. 2. Πίσω. Έπεσε. Το ένα, το πρώτο. Το ένα έπεσε. Το πίσω. 55. 2. Κάτσε. Ρίξτε το μπροστά, Μίτσο. Ρίξτε το μπροστά. Σκύφτε. 2. Καθάρισε το δίκαιο. Έλα ρε μαλάκα. Όχι. Δεν γάμισου. 3 φίλε. Κάτσε. Ζωντανό κι αυτό. Το από εδώ είναι ζωντανό. Τριπλέτα φίλε. Ήταν ζωντανό. 3. 58 και 3. Ναι. 61. Μέγες. 58 είμαστε πριν. Ναι και 3. Να δω εδώ. Μωρικότα. Γεια σου Γιώργο Καμιάρη άντρα. Μια χαρά. Έχει. Χίνα. Είναι χίνα. Έχει το Μίτσο, ρίχτω. Ωραίος. 62. Πήγε ρε καντέμι από εδώ. Θα σου πω. Δεν τα δάμε ρε. Όλα περνάει τώρα από εδώ, τρομερό δηλαδή έτσι. Κάτσε. Το πίσω, το μπροστά. Ρίχτω Γιώργο. Έπεσε. Ρε γιατί μάλισαν πάλι το πίσω. Εγώ το μπροστά. 70. Μπα. Τι εποχή έχω, κάτσε Μίτσο, έρχεται μπροστά μας, περίμενε. Σ' ακούω. Έρχεται μπροστά μας. Πιάστο, ναι. Πάμε, με το 3. 1, πάμε. Το πάμε, Αμαρτία είναι. Έλα, Γεια σου Ευθύμη, με τα καθιστά.
72 ή 72. Ναι, ναι. Έρχονται. Φύγανε. Ξαναγυρνάμε. Μίτσο, έρχονται, θα τους ρίξουμε. Έρχονται κι άλλα δύο. Πάμε, Τρία, φίλε. Κοίτα ψηλά, μαλάκα που το πάρεις. Κοίτα. Είναι 4. Κοίτα, τρία. Κοίτα. Το άλλο 3. Κοίτα πόση ώρα έπεφτε. Μιλάνε να είναι πάνω 5 μέτρα του και αυτή. Είδες πόση ώρα έπεφτε. Το γαμίσαμε. 55. Να είδες. Μίτσο και αυτό έρχονταν να πιάσει. Με κλειστά τα φτερά έρχοτανε. Είδες που κάνει δουλειά και ο Γιώργος τώρα, αυτός το φέρε. Αυτό τον άκουσε στέρεο. Τρία, 4, ξέρω εγώ. 4. 4. 2, 3, 4. Ωραίος. 53. Άρα πως το έπεσε πάντως. Έπεσε. Γάμισε το, αφού δεν είναι. Πάει, κοίτα. Τουκ. Πίτσο σκύψε, έρχονται, κάτσουνε. Ρίχτε το, άντε. Το ρίξα εγώ, άστο. Έλα. Ορίστε. Μάτιασες. Πάμε, έλα. Έρχονται, Μίτσο, έρχονται. 3. Πάνω σου, Μίτσο. Μπα, ψηλά τα φιλέ. Πάμε. Το πίσω. Μακριά, Μίτσο. Ψηλά, ναι. Μπράβο, Μίτσο. Άλλη δίπλα πήγε. Πάνω. Έλα, πάρε κανένα. Έχει το μία, Μίτσο. Σου ψόφισε. Σκύψε. Ψηλά, φίλε. Το άλλο έπαθε ταμπλά, Μίτσο. Το άλλο έπαθε ταμπλά το πλάνο, ρε. Δες το, θέλω εσύ να το ρίξει μια. Και τώρα μια βολή σε ένα πολύ δύσκολο παπί. Αγριοπλάνουρο. Την οποία δεν το βουλιάξαμε κιόλας. Πώς το ρεβεί να φύγει, ρε. Γεια σας. Καθήλκησης. Το υποβρύχιο μου Πανικολής καταγύφει. Στο διάλογο με καθόταν και σαν την πουτσα 2 μέρες. Πάω από διπλό. 1, 2, 3. 3. Πες του το φίλο σου. Τα δύο τα κάμνησε, φίλε, αυτό το σκάσα. Αυτό το κακό το σκάσα. Φίλε, αυτό το κάψε το κακό το ένα. Το κάψα πραγματικά και εδώ. Έσκασε, πήγε όλη τη φωκιά πάνω. Ήταν και 10 μέτρα, δεν θα έμεινε πολύ. Το ρίξουμε μακριά, Έκανα μύτε. Κι όμως άκουσε, κοίτα το. Το είδες. Το φτερό το άνοιξε. Ψηλά,
Πανύψηλα. Πανύψηλα, δεν ξέρω. Ένα πάνω μας Μίτσο. Στα πλανάρια αυτά. Πού όμως. Μάς, έχει. Μίτσο, Μίτσο. Έρχεται Μίτσο, έρχεται ένα. Θέλω τόσα του έχει. Α, στο φυσική. Α, πες. Το αριστερό. Πες και αυτό. Ματσέλα. Το πίσω το πήρα ο γάτος, εντάξει. Ναι. Εντάξει. Μας γλιτώσει. Γιατί τα άφησες ρε. Δεν τα είδα. Δεν μου, εγώ είμαι Εγώ σκυμμένος. κοίταγα εσένα και λέω τι έκανα, δεν είναι ακόμα. Δεν τα είδα καθόλου αυτά. Είμαι σκυμμένος εγώ. Εσύ. Δεις του. Μπράβο. Αυτό τι ήταν. Έπεσε. Ναι. Το κορακάκι θα τη φάει τώρα Μίτσο. Πολύ ψηλά όμως. Ψηλά ρε φίλε. Α, και εδώ και εδώ. Ψηλά πολύ. Έρχεται να πες του Μίτσο. Σκύψε, σκύψε, σκύψε. Τα μπουρδέλα. Πώς και... Αυτά πέπε. Το πίσω σου. Εντάξει. Δεν το ρίχνεις μια καφενού. Θα το σιγουρέψω, ναι. Άστο. Ήρθω. Άστο ρε να μ' αρέσει ωραία μαλάκα. Αυτό το πες το πήρες. Αφού εσύ το πήρες. Όχι. Ναι, εσύ το πήρες ρε. Μπράβο Μίτσο. Ψωτ! Αν δεν σηκώνεσαι, τι θα σου κάνω. Ντουμπλέ.
Αχαχα, 100 μέτρα. Και βάλε. Μπήκε 150. Ακούγονται τα σκράτσα, αλλά στα 100 μέτρα. Μας έτρεχε η Σασέλη. Hey! Hey! Ωραίες βρήκες. Εντάξει. Με ένα για σασέλια. Έπεσε. Hey! Να με σκονώσουν, σου φώναξα. Κοίτα Λεωνίδα, κοίτα, κοίτα. Έλα τι πήρες μαλάκα.
μαλάκα πατσαβούρι.